απέσπασε τρομερά καλές κριτικές. Αυτή είναι μια Mercedes CLS W219 και είναι το αυτοκίνητο που δημιούργησε την κατηγορία του κουπέ σεντάν. Πάμε να το δούμε παρέα. Αν σας αρέσουν τα ιδιαίτερα αυτοκίνητα, τα αυτοκίνητα τα οποία έχουν μια ιστορία να πούνε, κάνε subscribe στο κανάλι. Επίσης, εκτιμώ πάρα πολύ όλους εσάς που κάνετε like και hype στα βίντεο, γιατί βοηθά το κανάλι να πάει παρακάτω. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για τη CLS. Στην κατηγορία του κουπέ σεντάν είχαν γίνει πριν το 2003 που παρουσιάστηκε το Vision CLS δύο απόπειρες ώστε να υπάρξει κουπέ σεντάν. Οι απόπειρες αυτές παρέμειναν όμως σε επίπεδο concept και ήταν η Bugatti EB112 και η Porsche 989 Concept. Το 2003 λοιπόν η Mercedes προσέλαβε τον Michael Frink προκειμένου να σχεδιάσει το Vision CLS. Όταν παρουσιάστηκε το Vision CLS, το concept δηλαδή της CLS στη Φραγκφούρτη, απέσπασε τρομερά καλές κριτικές και πάρα πολύ θερμά σχόλια και ο κόσμος έδειξε να θέλει πολύ η Mercedes να βγάλει το αυτοκίνητο αυτό. Επομένως, το 2004 λοιπόν, μετά από όλα αυτά τα σχόλια τα οποία ήταν θετικά και έδειξαν ότι υπάρχει αγορά για αυτό το αυτοκίνητο, η Mercedes έδωσε το πράσινο φως προκειμένου να βγει στην παραγωγή. Η οποία παραγωγή διήρκησε από το 2004 μέχρι το 2010 με μία γενιά facelift το 2008. Όπως καταλαβαίνετε, το CLS δεν ήθελε να αντικαταστήσει κάποιο μοντέλο της Mercedes, καθώς είναι το αυτοκίνητο που δημιούργησε γενικά την κατηγορία στην αυτοκινητοβιομηχανία και αντικαταστάθηκε το 2010 από το Mercedes CLS W218. Πρωτού προχωρήσουμε στα διάφορα σημεία τα οποία θέλω να αναφέρω πάνω στο CLS, αξίζει να σας αναφέρω το γεγονός πως η Mercedes CLS είναι μία από τις ελάχιστες περιπτώσεις αυτοκινήτου όπου το concept car βγήκε σχεδόν αυτούσιο σε κανονικό αυτοκίνητο παραγωγής. Αυτό είναι κάτι πολύ σπάνιο, το οποίο σε πολύ ελάχιστες περιπτώσεις αυτοκινήτων βλέπουμε. Και για να σας δώσω να καταλάβετε, η μόνη σημαντική διαφορά η οποία είχε το αυτοκίνητο αυτό σε σχέση με το Vision CLS, το concept του δηλαδή, είναι το γεγονός πως η ηλιορροφή με την οποία βγήκε εν τέλει στην παραγωγή ήταν απλή ηλιορροφή και δεν ήταν πανόραμα όπως ήταν στο concept. Το αυτοκίνητο αυτό, όπως σας είπα, δημιούργησε την κατηγορία του κουπέ σεντάν και στην επόμενη γενιά η BMW, βλέποντας την επιτυχία που έκανε το CLS, στη γενιά F12 έβγαλε τη σειρά 6 σε Grand Coupé, η Audi έβγαλε το Α7 και πρέπει να σας πω πως και σε πιο ταπεινά αυτοκίνητα σε σχέση με την BMW, τη Mercedes και την Audi, η Volkswagen έβγαλε το Passat CC. Τέλος, μένουν δύο σημαντικά πράγματα τα οποία πρέπει να σας πω. Αρχικά, όλη αυτή η προσπάθεια της Mercedes να βγάλει ένα κουπέ σεντάν ήταν προκειμένου να βγάλει τον μανδύα της σοβαρότητας από τα αυτοκίνητά της, δηλαδή εκείνη την εποχή και τώρα βέβαια. Το Mercedes είναι κάτι το οποίο είναι πιο πολύ συνυφασμένο με ένα γυρεότερο κοινό. Οπότε η Mercedes θέλει να βγάλει ένα σεντάν το οποίο θα απευθυνόταν περισσότερο σε νεανικό κοινό ή τουλάχιστον κοινό το οποίο ήθελε να δείχνει νεανικό, να σας το πω έτσι. Και το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, παρά το γεγονός ότι έχει βασιστεί στην W211, την E-Class, έχει πολύ ριζικές διαφορές σε σχέση με την E-Class και σχεδιαστικά και στο εσωτερικό και φυσικά και συνολικά στον τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρεται. Επομένως, με την κίνηση αυτή, η Mercedes έβγαλε ένα αυτοκίνητο το οποίο όντως απευθυνόταν σε ένα νεανικότερο κοινό, αν εξαιρέσει φυσικά την τιμή του, και κατάφερε να διώξει το συντηρητισμό από το συγκεκριμένο μοντέλο και να εισάγει την κατηγορία αυτή. Αυτά λοιπόν όσον αφορά το ιστορικό πλαίσιο της Mercedes CLS W219. Πάμε τώρα να δούμε μερικά σχεδιαστικά χαρακτηριστικά, εξωτερικά και εσωτερικά, και έπειτα να πάμε μια βόλτα. Παρατηρείτε τώρα την μπροστινή όψη της Mercedes CLS W219. Αρχικά θέλω να σας πω πως θεωρώ πως το συγκεκριμένο αυτοκίνητο είναι ένα τέλειο πάντρεμα ανάμεσα σε γωνίες και κούρμπες. Πραγματικά θεωρώ πως η Mercedes έχει κάνει ένα πάρα πολύ sleek design, πάρα πολύ όμορφο design, το οποίο από το πλάι και όλο το οποίο θα δούμε σε λίγο μοιάζει και με στυλό, κατά την άποψη. Αρχικά, η μάσκα του αυτοκινήτου έχει μια ενδιαφέρουσα σχεδιαστική λεπτομέρεια, η οποία είναι το γεγονός ότι είναι η πρώτη φορά όπου η Mercedes έβαλε το αστέρι να είναι πάνω στη γρίλια. Αυτό συνέβαινε μόνο στα Roadster και τα Coupé πριν τη CLS και είναι το πρώτο τετράπορτο αυτοκίνητο της Mercedes το οποίο έφερε το σήμα εκεί πέρα. Αυτό προφανώς συνέβαινε γιατί ήθελε να τονίσει το sportif χαρακτήρα που είχε το συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Ακόμη πρέπει να σας πω πως στις συγκεκριμένες γενιές η Mercedes γενικότερα την εποχή εκείνη έβγαζε τα πιο στρογγυλά φανάρια και ήταν η πρώτη Mercedes η οποία έχει αυτά τα φανάρια τα οποία είναι σαν λατινικό L, τα οποία ταιριάζουν πάρα πολύ σε όλο το σχήμα του αυτοκινήτου. Εδώ βλέπετε το υπερβολικά πανέμορφο πλαϊνό προφίλ της Mercedes CLS
W219. Αρχικά, όπως σας είπα και προηγουμένως, εμένα το σχεδιαστικό κομμάτι στο πλάι του αυτοκινήτου μου μοιάζει πάρα πολύ με ένα κομψό, ωραίο, λεπτεπίλεπτο στυλό. Προσωπική άποψη. Προχωρώντας, πρέπει να σας δείξω εδώ, όπως βλέπετε, πως σχεδιαστικά είναι σαν τα παράθυρα να είναι συμμετρικά. Θεωρώ ότι είναι ένα πάρα πολύ όμορφο χαρακτηριστικό αυτό της CLS. Γενικότερα, λόγω της αερανάρτησης, το αυτοκίνητο ανεβοκατεβαίνει κατά επιλογή του οδηγού. Στο κομμάτι των ελαστικών και των ζαντών, το αυτοκίνητο φοράει 18 ζάντες και ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό είναι πως τα λάστιχα μπρος και πίσω είναι ασύμμετρα. Μπροστά τα ελαστικά είναι 2,45-40 ρο 18, ενώ πίσω είναι 2,75-35 ρο 18. Φυσικά για το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, το οποίο δεν σας το έχω πει μέχρι στιγμής, είναι CLS 500, δηλαδή V8. Επιπλέον, πρέπει να σας πω πως εκτός από τις 18 υπήρχε επιλογή και για 17 και για 19 ζάντες. Ακόμη, όπως είπα και προηγουμένως, το αυτοκίνητο έχει αυτή την πανέμορφη, μικρή μεν, αλλά πανέμορφη ηλιορροφή, η οποία ταιριάζει και στο χαρακτήρα του. Δηλαδή, σε μερικά αυτοκίνητα θεωρώ ότι δεν ταιριάζει τόσο εμφανισιακά. Όμως, εδώ πέρα, λόγω της υπερβολικά όμορφης αεροδυναμικής σχεδίασης που έχει το αυτοκίνητο, θεωρώ ότι ταιριάζει αρκετά. Και πάνω στο κομμάτι της αεροδυναμικής, να σας πω πως η Mercedes CLS είχε αεροδυναμικό συντελεστή 0,26. Αναμενόμενο, όπως καταλαβαίνετε, σε ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι τόσο σχεδιαστικά άρτιο όσον αφορά την αεροδυναμική. Στο κομμάτι της πόρτας, όσον αφορά το εξωτερικό, πως τα παράθυρα, για να τονίσει φυσικά η Mercedes ότι είναι ένα σπορ αυτοκίνητο, δεν είναι ένα σεντάν οικογενειακό. Τα παράθυρα είναι frameless, πράγμα το οποίο λατρεύω να βλέπω σε ένα σεντάν. Και επιπλέον, γενικότερα, οι πόρτες του είναι τεράστιες, είναι χοντρές, είναι ασφαλής. Εδώ βλέπετε την πίσω όψη του αυτοκινήτου. Το αυτοκίνητο αυτό σχεδιαστικά συνδυάζει παράλληλα το δυναμικό και το κομψό χαρακτήρα και επομένως καταλήγει να έχει αυτό το πανέμορφο αποτέλεσμα, το οποίο είναι με νεανικό και αριστοκρατικό, αλλά παράλληλα έχει και ένα έτσι πιο μαφιόζικο χαρακτήρα, αν θέλετε. Ειδικά κιόλας σε αυτό το πανέμορφο μαύρο το οποίο έχει σαν χρώμα. Στο κομμάτι του εξοπλισμού, στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου, πρέπει να σας πω πως τα φώτα ήταν LED, το οποίο ήταν ακόμη λίγο ασυνήθιστο. Υπήρχαν φυσικά αυτοκίνητα και στη Mercedes και στην BMW τα οποία είχαν βγει με LED. Αξίζει να σας δείξω εδώ πέρα αυτά τα πανέμορφα τριωνάκια τα οποία δίνουν αυτόν τον τρομερό χαρακτήρα στα πίσω φώτα και γενικά έχει αυτή την όψη ενός λίγο σχιστού ματιού, να το θέσω έτσι το φανάρι, και θεωρώ ότι πραγματικά στο κομμάτι του χαρακτήρα είναι κάτι πάρα πολύ μοναδικό. Ακόμη πρέπει να σας πω πως τα μοντέλα V6 και V8 που δεν ήταν AMG βγαίνανε με διπλές εμφανείς εξατμίσεις, οι οποίες φυσικά και ήταν πραγματικές, όχι όπως τώρα όπου είναι ψεύτικες, και τα AMG έβγαιναν με δύο διπλές εξατμίσεις όπως τις βλέπετε τώρα. Ακόμη, σε αυτό το σημείο που είναι λίγο πιο εμφανής, δεν ήθελα να το κάνω προηγουμένως στο play γιατί δεν θα ήταν ιδιαίτερα εμφανής, μπορείτε να παρατηρήσετε αυτήν εδώ την πανέμορφη γραμμή την οποία έχει, η οποία πηγαίνει από άκρη σ' άκρη. Αυτή η γραμμή θεωρώ ότι είναι μια συνιστόσα όπου κρατάει την κομψότητα και τον αεροδυναμικό χαρακτήρα του αυτοκινήτου και παράλληλα δίνει και αυτή τη σπορ αίσθηση, τη σπορ νότα αν θέλετε, σε όλο το αμάξωμα. Εδώ πέρα παρατηρείτε μια σύγκριση ανάμεσα στην W211 που ήταν η βάση της CLS και τη CLS όσον αφορά τα μεγέθη των δύο αυτοκινήτων και όπως βλέπετε γενικότερα η CLS είναι σε όλα τα επίπεδα μεγαλύτερη. Πάμε τώρα να συζητήσουμε λίγο για το χώρο αποσκευών της Mercedes CLS W219. Ο χώρος αποσκευών ήταν 500 λίτρων. Το κατόφλι φόρτωσης γενικότερα δεν ήταν και πάρα πολύ άνετο, όμως τα 500 λίτρα σε ένα κουπέ σεντάν είναι ένα αρκετά καλό νούμερο που αποδεικνύει ότι παρά το γεγονός ότι αναφέρεται σε ένα πιο σπορ κοινό, δίνει και την ευκαιρία στον οδηγό του και τον ιδιοκτήτη του να έχει και επί των πλήθων μια χρηστικότητα. Έχουμε ανοίξει τώρα το μηχανοστάσιο της CLS 500. Εδώ πέρα, κατευθείαν στο 500, πρέπει να σας πω κάτι. Στην Αμερική το συγκεκριμένο αυτοκίνητο κυκλοφόρησε με την ονομασία CLS 550, καθώς ο κινητήρας ο οποίος φέρει είναι 5.400 κυβικά με 388 άλογα. Αρχικά το αυτοκίνητο είχε βγει σε CLS 350 με V6 κινητήρα και σε CLS 500 με V8 5 λίτρο, ο οποίος όμως είχε 306 άλογα. Επιπλέον πρέπει να σας πω πως έπειτα το 2006 η Mercedes στο 350 έβγαλε την έκδοση CGI, 3,5 λίτρο CGI μοτέρ V6 φυσικά, και εδώ πέρα αυτό το κινητήρα τον οποίο έχουμε, ο 5,4 V8. Ακόμη πρέπει να σας πω πως η CLS έβγαινε αρχικά σε CLS 55 AMG και έπειτα σε CLS 63. Επίσης, μια μικρή λεπτομέρεια είναι το γεγονός πως η CLS 55 ήταν κομπρεσοράτο V8. Πολύ ενδιαφέρον χαρακτηριστικό και εδώ πέρα βλέπετε φυσικά και τον πίνακα με τα διάφορα τεχνικά χαρακτηριστικά ύπους και 0% για το κάθε μοτέρ.
Ακόμη πρέπει να σου πω πως η CLS έβγαινε και σε δύο εκδόσεις diesel και πως υπήρχε και CLS 280. Πρέπει πλέον να σας πω πως το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει 0-100 5,2, το οποίο την εποχή εκείνη οριακά το τοποθετεί στην κατηγορία του Super Sedan. Θέλω να σας δείξω ένα πολύ περίεργο χαρακτηριστικό στον κινητήρα του αυτοκινήτου. Το γεγονός πως ο εγκέφαλος του αυτοκινήτου βρίσκεται εδώ. Βρισκόμαστε τώρα στο εσωτερικό της Mercedes CLS 500. Παρατηρείτε εδώ το εσωτερικό, το οποίο είναι πραγματικά πανέμορφο. Είναι με μπεζ χρώμα όπως βλέπετε και εδώ πέρα έχει αυτό το ματ ξύλο, το οποίο φαίνεται σαν πλαστικό αλλά είναι ξύλο. Αρχικά έχει το τυπικό τιμόνι της εποχής εκείνης με εννοείται πολλαπλές λειτουργίες και αξίζει στο κομμάτι τιμονιού να αναφέρω πως έχει και paddles, φυσικά γιατί είναι αυτόματο, και πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό του είναι το γεγονός πως το κυβότιό του ήταν 7, που ήταν το πρώτο αμάξι παγκοσμίως το οποίο είχε 7 αυτόματο κυβότιο. Ακόμη θέλω να σου πω πως σχεδιαστικά το τιμόνι και γενικά όλα τα τιμόνια της Mercedes στην εποχή εκείνη δεν με τρέλναν εμφανισιακά. Στο σημείο αυτό παρατηρείτε τον πίνακα οργάνων του αυτοκινήτου. Όπως βλέπετε, το συγκεκριμένο έχει πάρα πολύ λίγα χιλιόμετρα, μόλις 55.000, και πρόκειται για ένα τυπικό κοντέρ, θα έλεγε κανείς, για την εποχή εκείνη της Mercedes, όπου έχει φυσικά το στροφόμετρο, το ταχύμετρο, στη μέση έχει αυτή την οθονούλα η οποία εμφανίζει τις πληροφορίες του ταξιδιού, όπως η κατανάλωση, το trip, η μέση ταχύτητα και το πόσο απόσταση έχει διανύσει, και φυσικά, όπως ήταν παραδοσιακό σε όλα τα πολυτελή αυτοκίνητα της Mercedes, το ρολόι αριστερά. Επιπλέον υπάρχουν δεξιά και αριστερά στις γωνίες οι ενδείξεις για τη στάθμη του καυσίμου και ενδείξεις για τη θερμοκρασία των υγρών του κινητήρα. Θέλω να σας αναφέρω ένα πολύ ενδιαφέρον χαρακτηριστικό, το οποίο είναι πως το γεγονός ότι αυτό εδώ το ξύλο είναι μονοκόμματο, το οποίο ουσιαστικά δείχνει τον upmarket στόχο της Mercedes, ώστε να δείξει και μια έξτρα πολυτέλεια σε σχέση με τους ανταγωνιστές της. Ένα εξίσου ενδιαφέρον κομμάτι είναι αυτό εδώ το σημείο, το οποίο ουσιαστικά πρόκειται για ένα χαρακτηριστικό που έβαζε η Mercedes μόνο στο SL και το CL στις πόρτες αυτών των αυτοκινήτων και το βάλουν και στο CLS προκειμένου να τονίσουν το σπορ χαρακτήρα του. Ακόμη αστήρευτο χαρακτηριστικό της Mercedes την εποχή εκείνη φυσικά είναι η επιλογή της θέσης οδήγησης, η οποία είναι ηλεκτρική προς όλες τις κατευθύνσεις όσον αφορά την πλάτη, το κάθισμα και το προσκέφαλο, με μνήμες φυσικά, και εδώ πέρα οι διάφορες επιλογές για τη ρύθμιση των καθρεπτών. Εδώ πέρα παρατηρείτε ένα τυπικό πάνελ λειτουργίας των παραθύρων, φυσικά και με child lock. Στο κομμάτι του κεντρικού πάνελ, εδώ πέρα πρέπει να σας πω πως το αυτοκίνητο είχε τετραζωνικό κλιματισμό, 2 μπρος και 2 πίσω, αρκετά ιδιαίτερο χαρακτηριστικό για την εποχή εκείνη, με την τυπική οθόνη της εποχής για τη Mercedes, η οποία είναι από τις λιγότερο αγαπημένες μου. Παρεπιπτόντως θέλω να σας πω πως η σειρά 5, η οποία είχα κάνει τις προάλλες, η E39, θεωρώ ότι είχε πολύ πιο όμορφη οθόνη, η οποία βγήκε και αρκετά χρόνια πριν σε σχέση με τη CLS. Ένα ενδιαφέρον χαρακτηριστικό εδώ είναι η σιντιέρα, την οποία την πατάς και ανοίγει όπως βλέπετε ηλεκτρονικά. Και φυσικά πρέπει να σας πω πως παρατηρείτε εδώ πέρα τις διάφορες τρύπες οι οποίες υπάρχουν πάνω στο κάτσμα, και αυτό συμβαίνει καθώς το αυτοκίνητο, όπως παρατηρείτε εδώ, έχει θερμαινόμενα και αεριζόμενα καθίσματα. Επιπλέον, με το κουμπί αυτό πέφτουν τα πίσω προσκέφαλα και με το κουμπί αυτό ανεβοκατεβαίνει το σκίαστρο στις πίσω θέσεις. Στο σημείο αυτό βλέπετε και τη ρύθμιση της αερανάρτησης. Εδώ πέρα παρατηρείτε πως υπάρχει αυτό το κουμπί, το οποίο το πατάς προκειμένου να περάσει μια λακκούβα με νερά, και εδώ πέρα είναι οι δύο ρυθμίσεις της αερανάρτησης, η Sport 1 και η Sport 2, με τις οποίες χαμηλώνει το αυτοκίνητο. Βλέπετε την πίσω καμπίνα του Mercedes CLS W219. Προφανώς συνεχίζεται το όλο κόνσεπτ της πολυτέλειας και της ιδιωτικότητας. Σε γενικές γραμμές τα παράθυρα του αυτοκινήτου είναι αρκετά χαμηλά και κλειστοφοβικά. Προφανώς υπάρχει και το κομμάτι του ότι είναι κουπέ και αυτό φαίνεται στα παράθυρα. Παρατηρείτε εδώ πέρα αρχικά το πόσο αποθηκευτικό χώρο έχεις στη μέση. Έχεις αυτό εδώ το ντουλαπάκι, πρώτον. Δεύτερον, έχεις αυτό εδώ. Και τρίτον, έχεις και το υποβραχιόνιο, το οποίο κατεβαίνει. Πάμε τώρα να οδηγήσουμε το πανέμορφο αυτό αυτοκίνητο. Θεωρώ πραγματικά ότι εμφανισιακά είναι το κάτι άλλο σε γενικές γραμμές. Βρισκόμαστε στο στοιχείο του, την Εθνική Οδό, συγκεκριμένα την Αθηνών Κορίνθου. Ήδη ένα χαρακτηριστικό το οποίο έχω αναγνωρίσει ξεκάθαρα είναι το γεγονός πως λόγω των κυβικών νιώθεις ότι το αυτοκίνητο δεν κολώνει πουθενά καθόλου, δηλαδή του δίνεις και
δεν σκαλώνει και το κυβότιό του είναι αρκετά άμεσο, θα τολμήσω να πω. Παρά το γεγονός ότι εντάξει, δεν είναι και η νεότερη τεχνολογία εννοείται, την εποχή εκείνη ήταν κάτι αρκετά καινοτόμο προφανώς, όμως η συνολική αίσθηση του αυτοκινήτου από τη σκοπιά του οδηγού είναι πάρα πολύ ωραία. Κάτι το οποίο ανέφερα και προηγουμένως είναι πως εμφανισιακά, ενώ το τιμόνι χρωματικά είναι πολύ όμορφο, εμφανισιακά δεν με τρελαίνουν τα τιμόνια της Mercedes εκείνης της εποχής και είναι ίσα-ίσα και για μένα προσωπικά ένας αποτρεπτικός παράγοντας όσον αφορά την αγορά ενός τέτοιου αυτοκινήτου. Γενικά βλέπεις και νιώθεις και στο τιμόνι αυτό το πάντρεμα μεταξύ sport και comfort της Mercedes στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Το τιμόνι είναι σαφώς πιο σκληρό από ό,τι το περίμενα. Η διαδρομή του γκαζιού επίσης είναι ενδιαφέρουσα και το πόσο ωραία ανταποκρίνεται το αυτοκίνητο στις εντολές σου. Γενικά μου αρέσει αρκετά όλο αυτό το πάντρεμα. Αναρωτιέσαι βέβαια αν καταλήγει το αυτοκίνητο, επειδή είναι ανάμεσα σε δύο κόσμους, ανάμεσα στον κόσμο του sport και ανάμεσα στον κόσμο του comfort, αναρωτιέσαι πόσο καλό είναι εν τέλει, αλλά μπορώ να σας πω ότι λόγω του κινητήρα που έχει, το αυτοκίνητο κερδίζει αρκετά και είναι πραγματικά πάρα πολύ ευχάριστο. Επίσης, το γεγονός ότι δεν έχει τόσο αεροδυναμικούς ήχους, ενώ είναι frameless τα παράθυρά του, είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον χαρακτηριστικό. Πάμε τώρα να δώσουμε έτσι και ένα γκαζάκι. Είμαστε με 90, πάμε να δώσουμε λίγο μια 150. Παιδιά, εντάξει. Πύραυλος της Autobahn. Θα ήθελα τώρα να δώσω το λόγο στον Κώστα και το τιμόνι, προκειμένου να μας πει και από τη σκοπιά του ιδιοκτήτη, αφού γνωρίζει και καλύτερα το αυτοκίνητο, το πώς του φαίνεται, ποιες είναι οι σκέψεις του, όντας φυσικά και μπεμβεδάκιας, να μας πει τι και πώς. Οπότε ο λόγος τώρα στον Κώστα. Χαίρετε και από μένα. Βρισκόμαστε σε ένα επαρχιακό οδικό δίκτυο, δεν είναι στο στοιχείο του το αυτοκίνητο. Ωστόσο, με την αερονάρτηση που έχει η Sport 1 και Sport 2 ρύθμιση, πάντα και τα δεδομένα της Mercedes έχει μια sportive αίσθηση και οδηγοκεντρική. Είναι ένα αυτοκίνητο άνετο, ήσυχο, γρήγορο, είναι effortless, δηλαδή πας γρήγορα χωρίς να το καταλάβεις και βγαίνεις από το αυτοκίνητο πραγματικά ατσαλάκωτος. Δεν δίνει την οδηγική ευχαρίστηση που δίνει ένα BMW, για να είμαι ξεκάθαρος, αλλά και τα δεδομένα της Mercedes είναι ένα αρκετά ισορροπημένο σύνολο. Και ιδίως με το V8 motor και αυτό το drivetrain με το 7τάχυτο 7G κυβότιο και την πίσω κίνηση είναι αρκετά ευχάριστο και νιώθεις ότι έχει ροπή παντού και πάντα και κάνεις ταξίδια, πραγματικά το αυτοκίνητο είναι σαν να είναι σβηστό. Σε κατανάλωση προφανώς μες στην πόλη δεν είναι το στοιχείο του, είσαι δύσκολα κάτω από 20 λίτρα. Σε ταξίδι, σε ταχύτητες χωρίς να κινδυνεύεις να σου πάρει το δίπλωμα, είσαι κοντά στα 11 λίτρα. Οι επιδόσεις του για τα δεδομένα της εποχής είναι αρκετά καλές και υπάρχει και αυτή η συμφωνία κυριών με τον κόφτη ταχύτητα στα 250 χιλιόμετρα, το οποίο άμα κάνεις the limit γύρω στα 270 ρεαλιστικά τα πιάνεις, όχι στην Ελλάδα βέβαια, στην Autobahn που είχε φτιαχτεί αυτό το αυτοκίνητο. Είναι για 4 ένα sportive sedan με χώρους, ασφάλεια, άνεση, κύρος, ποιότητα. Το σημαντικό είναι ότι υπάρχει πλέον διαθεσιμότητα, ας πούμε, στο Car GR. Είναι αρκετά εύκολα να προσβάσιμο να το αγοράσεις το αυτοκίνητο με 15, 18, 13.000 βρίσκεις. Απλά η συντήρησή του εξακολουθεί να είναι ένα αυτοκίνητο των 90-100.000 ευρώ και ιδίως η ανάρτηση είναι κάτι που είναι αρκετά ακριβό. Πάμε τώρα να δούμε και λίγο στην εθνική πώς πηγαίνει το αυτοκίνητο, που είναι στο στοιχείο του, πιστεύω. Για πάμε λίγο τώρα με Κώστα στο τιμόνι να μας δώσει έτσι ένα ωραίο γκαζάκι. Πάμε να δούμε τώρα στο στοιχείο του το αυτοκίνητο στον αυτοκινητόδρομο. Μια επιτάχυνση εντός ορίων πάντα. Πάμε να δώσουμε μια έτσι αρκετά καλή επιτάχυνση. Είναι η ροπή του ατμοσφαιρικού και τα κυβικά. Είναι 53 κιλά ροπής από χαμηλές στροφές. Ήδη είμαστε στα όρια. Δεν χρειάζεται να ρισκάρουμε παραπάνω γιατί έχουμε και άλλους πίσω στον δρόμο. Αυτά λοιπόν όσον αφορά τη μοναδική CLS W219. Αρχικά Κώστα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ και όλους. Για όσους δεν το γνωρίζετε, ο Κώστας είναι πλέον ο συνεργάτης μου στο κανάλι, έτσι να το πούμε γι' αυτό, και θα δείτε σύντομα ένα βίντεο που θα τα πούμε και λίγο πιο αναλυτικά αυτά. Σε γενικές γραμμές, το CLS είναι ένα μοναδικό αυτοκίνητο, θεωρώ, το οποίο ξεκίνησε και την κατηγορία, όπως είπαμε, στην οποία βρίσκεται, και γενικά νομίζω ότι σιγά σιγά θα έρθει να περνάει σε ένα timeless status. Συμφωνώ απόλυτα. Ακόμα δεν έχει αναγνωριστεί στο αξία του, αλλά είναι ένα σίγουρα future classic.
οποίο το σχήμα του και η κατηγορία που δημιούργησε πιστεύω θα αφήσει το αποτύπωμα στην αυτοκίνηση. Αυτά λοιπόν. Να είναι ένα Mercedes, συγγνώμη. Αυτά λοιπόν τα λέμε στο επόμενο βίντεο, τα σχόλια είναι δικά σας.